αρχές του χρόνου είχα ξεκινήσει να φτιάξω αυτό το μπολ. Το τελείωσα κιόλας, αλλά δεν ήμουν καθόλου ικανοποιημένος. Το πέταγα από εδώ, το πέταγα από εκεί, έτσι. Λέω να το ξαναπιάσω στον τόρνο, μήπως καταφέρω και του δώσω την αξία που του αξίζει. Και έτσι και έγινε. Λοιπόν, στο βίντεο που θα δούμε σήμερα, στην αρχή δείχνω το παλιό βίντεο και μετά που το μετέτρεψα. Ελπίζω να το διασκεδάσετε. Αυτό το μπολ είναι μια από τις πιο δύσκολες περιπτώσεις που μπορεί να σου τύχουν στον τόρνο. Έχεις ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι ξύλο, αλλά το μισό είναι σάπιο ή αλλιώς έχει νεκρά σημεία. Σε αυτό το μπολ βλέπουμε ότι ζωντανό το ξύλο είναι σε αυτή την περίμετρο, αλλά βαθύτερα είναι σάπιο. Κάτι που κάνει το ξύλο να μην μπορεί να τορνευτεί. Είναι μαλακό, δεν δουλεύεται. Επίσης και το κέντρο είναι σάπιο. Θα δείτε εδώ, ξεκινάει από μια πολύ μικρή τρυπούλα, αλλά πίσω γίνεται μεγαλύτερη. Και όλο αυτό το κομμάτι μπορεί να φύγει σιγά σιγά. Αυτά τα κομμάτια δεν μπορούν να γυαλιστούν πολύ, δεν μπορούν να γίνουν πολύ όμορφα. Αλλά αξίζει η προσπάθεια. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε.